Μέσα σε μια καταπράσινη περιοχή κοντά στο Κιλκής, μόλις λίγα χιλιόμετρα έξω από την πόλη, η Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου Σπανού Κιλκής λειτουργεί ως πνευματικός φάρος στις ζωές εκείνων που, αναζητώντας την περισυλλογή, νιώθουν την ανάγκη να συνομιλήσουν με τον Θεό. Ορμόμενοι από τον πόθο αλλά και την περιέργεια να εξερευνήσουμε έστω και λίγο τη μοναστηριακή ζωή, βρεθήκαμε στην ταπεινή μάνδρα του Αγίου της Υπομονής, του Αγίου Νεκταρίου. Η ιστορία της, σχετικά πρόσφατη, μετρά μόλις 10 χρόνια ζωής και ήδη εγκαταβιώνουν εκεί 8 μοναχοί και ένας δόκιμος. Στο σπίτι του Αγίου μας υποδέχτηκε ο ηγούμενος του μοναστηριού, πατέρας Επιφάνιος. Περιγράφοντας το σκοπό της μοναστηριακής ζωής, είπε ότι σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο προσπαθούμε να σώσουμε τις ψυχές μας, αλλά και τις ψυχές των ευλαβών προσκυνητών.